Τι να πω για την αγαπημένη μου κυρία Τένια Μακρύ. Να πω ότι πρώτα απ' όλα μας άνοιξε το σπίτι της και την καρδιά της, όπως το έχει κάνει πάρα πολλές φορές. Την ευχαριστούμε θερμά γι' αυτό. Τη γνωρίζετε όλοι. Νομίζω ότι από τους αξιολογότερους ανθρώπους που έχουμε στο συγκεκριμένο τομέα, οικογενειακή σύμβουλο και φυσικά συγγραφέα εξαιρετική, με πόσα βιβλία. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Έλλη, μου σε ευχαριστώ καταρχήν που είπες ότι θέλεις να έρθεις να κουβεντιάσουμε. Και αλλήμον αν δεν σου άνοιγα το σπίτι μου. Δεν σου έχω ανοίξει την καρδιά μου τόσα χρόνια. Δεν σου άνοιγα το σπίτι μου. Ρωτούσες λοιπόν για τα βιβλία. Τα βιβλία με το τελευταίο που ελπίζω να βγει κάποια στιγμή μέσα στην Άνοιξη θα είναι το 15ο. Εκτός αν είναι και το 16ο. Δεν είμαι και σίγουρη. Να τα εκατοστήσετε, να πω. Θα ήθελα να φτάσω 100. Πρέπει να σου πω ότι όταν άρχισα να γράφω, έλεγα στο 10ο βιβλίο θα σταματήσω. Τώρα λοιπόν που βρίσκομαι στα μισά της 20άδας, λέω ελπίζω να προλάβω να φτάσω τα 20. Αλλά νομίζω ότι είμαι κοντά. Θα είμαι κοντά. Παραπάνω, πολύ παραπάνω. Ήρθαμε σήμερα εδώ, θα μπορούσαμε να συζητάμε για άπειρα θέματα και θα το ξανακάνουμε και θα το ξανακάνουμε να είμαστε καλά. Με αφορμή τις προηγούμενες ημέρες των προηγούμενων συνεντεύξεων που είχαμε με εκλεκτούς καλεσμένους επιστήμονες, ανοίξαμε το θέμα της υπογονιμότητας και είχαμε άπειρα μηνύματα από τα νέα ζευγάρια και από νέες γυναίκες και από ανθρώπους οι οποίοι έχουν ταλαιπωρηθεί, τα έχουν καταφέρει, δίναν κουράγιο, κάπου θέλανε και οι ίδιες. Ήθελα λοιπόν να συζητήσουμε το θέμα το συγκεκριμένο, μιας και μπαίνοντας και εγώ στο κομμάτι αυτό και ψάχνοντας και βλέποντας τι ακριβώς συμβαίνει και στην ελληνική κοινωνία, αλλά και γενικότερα, νομίζω ότι το ψυχικό σθένος πάνω από όλα αυτά, σε συνδυασμό με έναν εξαιρετικό επιστήμονα, είναι δύο πράγματα τα οποία πρέπει να συμβαδίζουν. Είπα λοιπόν να συζητήσουμε για το συγκεκριμένο θέμα και να μας δώσεις τις πολύτιμες γνώσεις και συμβουλές σου στους ανθρώπους, στις γυναίκες που μας παρακολουθούν βασικά, για να δούμε πώς μπορούμε το συγκεκριμένο κομμάτι να το ενισχύσουμε και εμείς από την πλευρά μας. Και γι' αυτό είμαστε εδώ σήμερα. Σίγουρα μιλώντας, Έλλη μου, με τους προηγούμενους επιστήμονες οι οποίοι ασχολούνται με την υπογονητικότητα, έχεις δει ότι τα ζευγάρια εκείνα τα οποία αντιμετωπίζουν το θέμα της γονιμότητας είναι ζευγάρια τα οποία υποφέρουν πάρα πολύ. Ναι. Όταν λοιπόν από επανειλημμένες προσπάθειες προσπαθούν να φέρουν ένα παιδί στον κόσμο, και αυτό για πολλούς και διαφόρους λόγους δεν έρχεται, και μπαίνουν μέσα στην ταλαιπωρία των χιλιάδων εξετάσεων για να δουν και από τη μία πλευρά και από την άλλη, γιατί και για τους άνδρες το πράγμα είναι πολύ πιο απλό από τη γυναίκα. Η γυναίκα ταλαιπωρείται πάρα πολύ, επειδή λοιπόν η υπογεννητικότητα δεν είναι θέμα θηλυκού, είναι 50-50, είναι 50 για τους άντρες, 50 για τις γυναίκες. Αντιμετωπίζεται λοιπόν από τα ζευγάρια με πάρα πολύ μεγάλο άγχος. Εάν λάβεις υπόψη σου βέβαια ότι υπάρχει και η κοινωνική πίεση της οικογένειας που θεωρούν ότι ένα ζευγάρι πρέπει να παντρευτεί, οπωσδήποτε πρέπει να κάνει παιδιά. Και αμέσως. Και αμέσως, ναι, διότι οι γονείς θέλουν να βοηθήσουν στο μεγάλωμα του παιδιού ή να δουν τον εαυτό τους να διαιωνίζεται. Η πίεση λοιπόν η κοινωνική η οποία υπάρχει είναι πάρα πολύ μεγάλη. Έχουμε και μία άλλη μορφή, ότι η γυναίκα η οποία δεν ολοκληρώνει εντός εισαγωγικών τη λέξη, πρέπει να σου πω ότι τον κύκλο της, πρέπει να σου πω ότι τη βλέπει ο κόσμος υποδιέστερο όν. Γι' αυτό και υπάρχει ακόμα αυτό. Βεβαίως. Και παλαιότερα που θεωρείται ότι όταν ένα ζευγάρι δεν αποκτούσε παιδιά, το πρόβλημα ήταν της γυναίκας και δεν συζητεί το πιάνο το άνδρας μπορεί να έχει κάποιο πρόβλημα και εκείνος, η γυναίκα ήταν πάρα πολύ θλιμμένη και θεωρούσε ότι δεν έπρεπε πια να έχει το δικαίωμα να βρίσκεται ακόμα και σε γάμο. Γιατί ο γάμος είχε ως σκοπό να αποκτήσουμε παιδιά και να γίνουμε οικογένεια. Τα πράγματα έχουν διαφοροποιηθεί σήμερα, γιατί και η επιστήμη έχει συμβάλει πολύ, και ζευγάρια τα οποία έχουν δυσκολία να φέρουν ένα παιδί στον κόσμο με τον φυσιολογικό τρόπο αυτό που ξέρουμε, η επιστήμη έρχεται και τους βοηθάει. Αυτό όμως, ναι μεν διευκολύνει πολύ την κατάσταση, αλλά από την άλλη έχει πάρα πολύ μεγάλο ψυχικό κόστος. Δεν μιλάω για το οικονομικό, το οποίο είναι και αυτό δυσβάστακτο, αλλά το ψυχολογικό κόστος το οποίο έχει καταρχήν η γυναίκα και κατά δεύτερον ο άντρας, ο οποίος συμπορεύεται μαζί με τη γυναίκα, είναι πάρα πολύ μεγάλο. Ξεκινάμε από την αρχή. Είναι ένα ζευγάρι το οποίο αποφασίζει να πορευτεί μαζί και να ξεκινήσει λοιπόν τη διαδικασία να φέρει και ένα παιδάκι στον κόσμο. Οι δύο, γιατί τώρα με την εξωσωματική που όταν μεγαλώνουν. Και τρία και παραπάνω. Ναι. Και βλέπουν στην αρχή ότι υπάρχει πρόβλημα. Πώς μπορεί το ζευγάρι να κρατήσει την ισορροπία του όταν
δεν φτάνει στο επιθυμητό αποτέλεσμα, λένε οι γιατροί, ότι μέσα σε ένα χρόνο, σε γενικές γραμμές, θα φανεί αν υπάρχει πρόβλημα. Πώς μπορεί να κρατήσει τη σύμπνοια και να μην αρχίσουν εκεί τριβές και μου πει η μαμά μου και σου πήγε η μαμά σου και τα πεθερικά μου και αυτό. Εκεί πώς κρατάς κλειστό τον πυλώνα του ζευγαριού και να μην υπάρχει πρόβλημα? Θα ξεκινήσουμε από το ζευγάρι συνειδητά έχει πάει σε γάμο. Ναι. Δηλαδή, έχουν οι δυο τους νιώσει ότι μπορούν να συμπορευτούν μέσα σε και μια κοινή ζωή, να αντιμετωπίσουν. Και εκτός γάμου, εκεί να έχουν αποφασίσει να συμπορευτούν. Να συμπορευτούν. Και εγώ το γάμο το συμβιβάζω με τον δεσμό. Ναι. Αν υπάρχει δεσμός στο ζευγάρι, υπάρχει και ο γάμος. Αν λοιπόν το ζευγάρι έχει πραγματικά ένα δεσμό και νιώθει ότι μπορεί να συμπορευτεί στη ζωή με τα πάνω και τα κάτω της, τότε το να έρθει ένα παιδί είναι μια προσδοκόμενη, αν το θέλεις, ελπίδα. Δεν βοηθάει βέβαια αυτό πάντα αν υπάρχουν και τα προβλήματα. Όταν λοιπόν το ζευγάρι αρχίζει και νιώθει ότι υπάρχουν προβλήματα, αρχίζει και μπαίνει ένα άγχος μεταξύ τους και μία στεναχώρια. Το έχω δει αυτό. Το έχω δει αυτό στα ζευγάρια. Αρχίζει η γυναίκα και μπαίνει μέσα σε ένα πέλαγος από εξετάσεις για να δει τι πραγματικά συμβαίνει, οι οποίες είναι και επώδυνες από πάσης πλευράς. Και ένας άνδρας ο οποίος, κάνοντας και εκείνο το οποίο πρέπει για να διαπιστωθεί ότι η υπογονιμότητα από ποιους δύο αποτελείται ή προέρχεται, μπαίνουν και οι δύο στη διαδικασία αυτή. Πρέπει να σου πω ότι επειδή γίνεται αυτός σκοπός η απόκτηση του παιδιού, οι συζητήσεις είναι γύρω από μόνο αυτό μετά, γίνεται στοχοπροσήλωση. Ακριβώς. Αρχίζει λοιπόν η συναισθηματική σύνδεση και αποδυναμώνεται. Ναι. Μπαίνει μετά και η οικογένεια στη μέση και εξαρτάται πόσο έχεις βάλει στεγανά στην οικογένειά σου για να μην επεμβαίνουν στη δική σου ζωή με τον δικό σου τον άνθρωπο. Οπότε έρχεται η πίεση και από τις δύο τις πλευρές. Πρέπει να σου πω ότι δεν υπάρχει διαφορά αν η πίεση έρθει από την πλευρά της γυναίκας ή από την πλευρά του άντρα. Όταν τα δύο συμπεθέρια θέλουν να δουν τον εαυτό τους να διαονίζεται μέσα από τα εγγόνια τους, η πίεση έρχεται και από τις δύο τις πλευρές. Αυτό λοιπόν δημιουργεί πάρα πολύ μεγάλο στρες στο ζευγάρι, γίνεται κέντρο της συζήτησης το να αποκτήσουμε παιδιά, το να κάνουμε τις εξετάσεις, πότε είναι τα ραντεβού μας με τον γιατρό, έως ότου αποφασίσουν τελικά τι είναι εκείνο το οποίο συμβαίνει και ένα παιδί δεν έρχεται στον κόσμο. Αν υπάρχει το πρόβλημα από την πλευρά του άντρα, πώς είναι η ισορροπία στο ζευγάρι? Γίνονται εξετάσεις, ενώ το έχουμε δει πάρα πολλές φορές να συμβαίνει και τελικά βλέπουμε ότι υπάρχει εκεί το πρόβλημα. Και πώς διαχειρίζεται? Πρέπει να σου πω ότι η γυναίκα νιώθει απελευθερωμένη από αυτό. Ο άντρας δεν ξέρω. Ο άνδρας, πρέπει να σου πω ότι η γονιμότητα στον άνδρα συνδυάζεται με τη σεξουαλικότητά του. Δηλαδή, ένας άνδρας ο οποίος δεν είναι καρπερός, ας το πούμε έτσι, ας με συγχωρεθεί αυτή η λέξη, βλέπετε κοινωνικά και ο ίδιος το βιώνει ότι είναι και σεξουαλικά ανεπαρκής. Έχουμε δει ζευγάρια μεγαλύτερης ηλικίας να θέλουν να αποκτήσουν παιδιά σε μεγαλύτερη ηλικία και αυτό να έρχεται από την πίεση του άντρα, γιατί θέλει να αποδείξει ότι ακόμη είναι καρπερός, άρα είναι ζωντανός σεξουαλικά. Καμία σχέση, βέβαια. Αυτές όμως είναι οι κοινωνικές πιέσεις και οι κοινωνικές παραδόσεις και πιστεύω με τα οποία έχουμε μεγαλώσει και τα οποία πρέπει να σου πω ότι παρόλο που βρισκόμαστε στο 2026 είναι ακόμα υπαρκτές. Έλεγα λοιπόν ότι ο άντρας υποφέρει πάρα πολύ από αυτό και εδώ χρειάζεται και η συμπαράσταση της γυναίκας του. Πάρα πολύ συμπαράσταση. Συμπαράσταση έτσι κι αλλιώς χρειάζεται και ο ένας και ο άλλος, εάν το πρόβλημα έρχεται από τη μία πλευρά ή από την άλλη, ή αν είναι πρόβλημα και των δύο. Γιατί πρέπει να σου πω ότι στην επαγγελματική μου καριέρα έχω δει πρόβλημα να υπάρχει και από τις δύο τις πλευρές, οπότε ακολουθούν μια άλλη οδό, αν τελικά θέλουν να αποκτήσουν απογόνους. Όταν η υπογεννητικότητα έρχεται από την πλευρά της γυναίκας, είναι εντός εισαγωγικών προσδοκόμενη. Σωστά. Μπορεί η γυναίκα να νιώθει υποτιμητικά και νιώθει και διαφορετική, διότι δεν έχει, αν το θέλεις, αυτό το χάρισμα, ας το πούμε. Και εδώ πέρα έχει πάρα πολύ μεγάλη σημασία το πώς το συμπαρίσταται ο άντρας σε αυτό. Αλλά σίγουρα όμως, επειδή η επιστήμη σήμερα έχει βοηθήσει πάρα πολύ στο να ξεπερνούμε το πρόβλημα αυτό, είναι κάποιες δονήσεις οι οποίες έρχονται στην αρχή όταν διαπιστωθεί αυτό, αλλά μετά αρχίζει το πράγμα και εξισορροπεί και μπαίνουμε βεβαίως σε ένα άλλο τούνελ περιπετειών. Όπως? Ξέρεις ότι
η γονιμότητα η οποία έρχεται μέσα από την τεχνητή γονιμοποίηση, όπως συνηθίζαμε να τη λέμε, δεν είναι μια απλή κατάσταση. Από πάρα πολλές πλευρές. Φυσικά. Και ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι έχει πάρα πολύ μεγάλο ψυχικό φόρτο, εκτός του οικονομικού φόρτου, και για το ένα και για το ζευγάρι, και για τον ένα και για τον άλλο. Εκείνη όμως η οποία υποφέρει περισσότερο είναι η γυναίκα, η οποία έχει πάρα πολύ μεγάλο άγχος, έχει ταλαιπωρία σωματική, είτε στο να συλλέξει τα οάρια της, είτε να μπει μέσα στη διαδικασία αυτά, να μπουν μέσα, να ακολουθήσουν την επιστημονική οδό για να διαλεχτούν. Ναι. Έτσι. Ακόμη δηλαδή, ακόμα και το προϊόν το οποίο παράγει το κορμί της μπαίνει, αν το θέλεις, μέσα σε μια κλίμακα ποιότητας. Και αξιολόγησης. Αυτά λοιπόν πρέπει να σου πω ότι είναι πάρα πολύ αγχογόνες καταστάσεις για τη γυναίκα. Να μπει στην ταλαιπωρία να παράγει οάρια. Τα οάρια της να είναι σωστά και γόνιμα. Να καταψυχθούν αυτά και να τα έχει, αν το θέλεις, αποταμιεύσει, ώστε να έρθει η στιγμή που να μπορεί να χρησιμοποιηθεί και να γίνει η επιστημονική διαδικασία. Αυτό είναι πάρα πολύ στρεσογόνο για τη γυναίκα, εκτός το ότι υποφέρει πάρα πολύ σωματικά. Δεν είναι μια απλή διαδικασία και το ξέρουμε. Εδώ βεβαίως πάρα πολύ μεγάλο ρόλο παίζει η ενημέρωση, Έλλη μου. Δηλαδή, όσο περισσότερο είμαστε ενημερωμένοι από τον άνθρωπο που εμπιστευόμαστε να μπούμε στη διαδικασία αυτή και πόσο αυτός μας καθησυχάζει και το πόσο μας μεταχειρίζονται με πολύ μεγάλη τρυφερότητα, πρέπει να σου πω, το πράγμα λίγο απαλύνεται. Αυτό λοιπόν το λέω, ότι οι άνθρωποι οι οποίοι περιβάλλουν αυτούς τους επιστήμονες οι οποίοι κάνουν τη δουλειά αυτή πρέπει να είναι πάρα πολύ ζεστοί και πάρα πολύ υποστηρικτικοί με τη γυναίκα. Η γυναίκα θέλει κανάκεμα κατά τη διάρκεια αυτής της διαδικασίας. Θέλει λίγο χάδι. Θέλει, αν το θέλεις, να νιώσει μια μητρική συμπαράσταση γύρω σε αυτό, και αυτό της το προσφέρει και ο επιστήμονας ο οποίος κάνει την δουλειά αυτή, αλλά και οι άνθρωποι οι οποίοι είναι τριγύρω, να την κάνουν να νιώσει ότι αυτή είναι μια διαδικασία επώδυνη μεν, αλλά από την άλλη πλευρά ότι μπορεί να έχει μια πάρα πολύ θετική κατάληξη. Αυτή λοιπόν η προετοιμασία έχει πολύ μεγάλη σημασία. Επίσης αυτό που βλέπω κι εγώ έχει να κάνει και με τις προσπάθειες, γιατί ωραίο είναι όλο αυτό, όπως λες, πάρα πολύ σωστά, όλη η διαδικασία που ολοκληρώνεται. Πολλές φορές όμως μπορεί να τύχει να έχουμε μια αποτυχημένη προσπάθεια, να έχουμε μια αποτυχημένη εξωματική, ή να έχουμε ακόμα και τη διαδικασία του να γίνει αποβολή και να περνάει όλο αυτό το βάρος, το τι έχω κάνει, αν εγώ φταίω, αν δούλευα πάρα πολύ, αν με έχω μεγαλώσει και το κάνω, όλα αυτά τα συναισθήματα τα οποία μας δημιουργούνται και οι ενοχές εντός εισαγωγικών. Πολλές. Ναι. Πάρα πολλές. Κοίταξε, Έλλη μου, βλέπεις η ταλαιπωρία της γυναίκας, αλλά και ο άντρας της, ο σύντροφός της, ο οποίος συμπορεύεται μαζί της. Από την αρχή που θα αρχίζει η ολιψία και η διαδικασία αυτή, το ζευγάρι μπαίνει σε μια διαδικασία συναισθηματικής αποσύνδεσης. Και γίνεται κέντρο, αν το θέλεις, ενδιαφέροντος συνύπαρξης, η απόκτηση του παιδιού. Όταν λοιπόν πια όλη η πρώτη διαδικασία της ολιψίας έχει ολοκληρωθεί και μπαίνουμε πια στη διαδικασία ότι θα πρέπει αυτό να γονιμοποιηθεί και να μπει μέσα στο κορμί της γυναίκας, αυτές όλες οι προσπάθειες πρέπει να σου πω ότι βάζουν τη γυναίκα και το ζευγάρι σε μια άλλη τελείως διαφορετική φάση. Το πρώτο είναι ότι είναι ένα γλυκό πικρό συναίσθημα. Αφενός μεν ότι έχεις την ελπίδα ότι αυτό θα αποβεί αίσιο, οπότε οι 14 μέρες της αναμονής είναι πάρα πολύ δύσκολες, Έλλη. Έως ότου τελικά αποδειχθεί ότι αυτή η προσπάθεια ευωδόθηκε ή αυτή η προσπάθεια δεν ευωδόθηκε. Πρέπει να σου πω ότι όταν η γυναίκα βλέπει τα πρώτα σημάδια της αποβολής, της μη επιτυχίας, πρέπει να σου πω ότι διαλύεται στην κυριολεξία. Όταν βλέπει δηλαδή να έρχεται η περίοδός της, άρα δεν ευωδόθηκε, η εγκυμοσύνη, πρέπει να σου πω ότι είναι πάρα πολύ δυστυχισμένη. Όταν το θέλει. Ναι, φυσικά. Πολύ σωστό. Πολύ σωστό. Όταν το θέλει και πραγματικά και μέσω της και όχι το επιβάλλει η κοινωνία. Ακριβώς. Η οικογένεια, όταν το θέλει. Όταν το θέλει, αυτό είναι πάρα πολύ επίπονο. Όταν δεν το θέλει, είναι απελευθέρωση. Πολύ σωστό. Είναι απελευθέρωση. Επίσης αυτό που έχω δει και εγώ έχει να κάνει και με το ότι το ακόμα πιο δύσκολο, γιατί το πρώτο μπορεί να το βλέπεις ότι δεν πέτυχε, είναι να υπάρχει μια εγκυμοσύνη και να έχεις πάρει όλη τη χαρά, όλο αυτό το οποίο συμβαίνει, να έχεις πάρει την δυναμική του τι θα έρθει και την οικογένεια που χαίρεται, αυτό και μετά στην πορεία να υπάρχει πρόβλημα και να αποβληθεί και σε σύντομο χρονικό διάστημα, και 6 εβδομάδων, 8 εβδομάδων, όπου και εκεί νομίζω, ίσως εκεί είναι ακόμα πιο δύσκολο. Έλεγα λοιπόν ότι
ακόμα πιο σημαντικό θεωρώ και πιο δύσκολο για μια κοπέλα, για μια γυναίκα, είναι όταν έχει δει τα πρώτα συμπτώματα της εγκυμοσύνης, έχει δει ένα θετικό τεστ, έχει χαρεί αυτή ο σύντροφός της, οι δικοί της άνθρωποι, γιατί κάποιες φορές το λες, κάποιες φορές δεν το λες ακόμα, αλλά το πολύ στενό περιβάλλον, συνήθως η μαμά της, η αδελφική της φίλη. Και ξεκινάς και μπαίνεις σε μια διαδικασία, κάνεις τις πρώτες εξετάσεις, βλέπεις και μετά βλέπεις συμβαίνει να υπάρχει αποβολή, είτε γιατί το έμβριο έχει πρόβλημα, είτε γιατί δεν είναι η στιγμή της. Νομίζω ότι εκεί είναι ακόμα πιο δύσκολο. Είναι πάρα πολύ. Ξέρεις, αυτή όλη η διαδικασία, Έλλη, χαρακτηρίζεται από τους επιστήμονες ένα συναισθηματικό τρενάκι. Δηλαδή πάει πάνω κάτω. Πάνω κάτω. Αυτή είναι η ψυχική κατάσταση που έχεις την έκσταση της χαράς, πέφτεις κάτω στη λύπη. Όταν λοιπόν συμβεί αυτό, όταν λοιπόν υπάρχει μια αποβολή, και σου είπα ότι για μένα άλλες περιπτώσεις είναι απελευθέρωση, για τις άλλες είναι πέφτω στα τάρταρα και στεναχωριέμαι. Και βεβαίως, εκείνο το οποίο από τη στιγμή που έχουμε αποταμιεύσει έναν αριθμό από αρίων, σκεπτόμαστε να μπούμε σε μια άλλη και δεύτερη διαδικασία. Και σύντομα, λες, πάμε να το... Ναι, πρέπει να σου πω ότι στην πορεία την συμβουλευτική μου έχω ακούσει και 17 προσπάθειες. Πάντως, όχι λιγότερες από 3. Ναι. Όχι λιγότερες από 3. Δηλαδή είναι ζευγάρια τα οποία στην τρίτη σταματούν και είναι ζευγάρια τα οποία πάνε μέχρι αυτό το οποίο σου λέω. Από εκεί βεβαίως έχουμε να κάνουμε με άλλο είδους καταστάσεις, έχουμε εξαρτησιακές καταστάσεις, Ναι. Αρχίζει η ψυχολογία μας και γίνεται δαντέλα, χάνουμε τον στόχο. Είναι αιμονή ακριβώς. Χάνουμε το στόχο της δικής μας ύπαρξης και νομίζουμε ότι υπάρχουμε μόνο όταν ολοκληρωθεί το συγκεκριμένο γεγονός. Πάντως, αυτό το οποίο εγώ έχω δει και μέσα από τις φιλικές μου σχέσεις, αλλά και με πρόσωπο. Εγώ πέρσι την Άνοιξη είχα μια αποβολή. Το έζησα αυτό. Αν δεν ήταν δίπλα ο σύντροφος με το σωστό τρόπο, δηλαδή να είναι δίπλα μου και να καταλαβαίνω ότι ήταν στο εξωτερικό, μάλιστα ήρθε, τα παράτησε και είναι ένας μικρός θάνατος αυτό. Διαφορετικά. Αναφυσβήτητα. Ξέρεις ότι θα ξαναπροσπαθήσεις, ξέρεις ότι θα ξαναδοκιμάσεις, ξέρεις ότι εντάξει δεν έγινε και τίποτα. Αλλά εγώ επειδή το βίωσα. Είναι θάνατος. Και με γνωρίζεις, είναι και ένας άνθρωπος που είναι πολύ της δουλειάς. Ήταν ένα πραγματικά από τις χειρότερες περιόδους που έχω περάσει. Ευτυχώς βέβαια ήταν δίπλα και βοήθησε πολύ. Δεν ξέρω μόνη μου. Παίζει πάρα πολύ μεγάλο περισσότερο ρόλο. Από τους υπόλοιπους. Ναι. Περισσότερο και από τη μαμά σου, περισσότερο από τη φίλη σου που είναι υποστηρικτική. Εκεί, επειδή είναι κάτι που αφορά μόνο το ζευγάρι, νομίζω ότι περισσότερο ρόλο παίζει. Ακριβώς. Και από την άλλη πλευρά είναι, αν το ζευγάρι έχει δεθεί, δεν αρχίζουν και μετατίθενται οι ευθύνες από τον ένα στον άλλον. Δηλαδή, αν έχουμε ένα τέτοιο πρόσμενο αρνητικό γεγονός, είναι μα σου έλεγα να μην βγεις έξω με τις φίλες σου, σου έλεγα να μην κάνεις τόσες πολλές δουλειές. Μα και εσύ θέλεις να πάρεις τη μαμά σου. Μη σηκώνεις βάρος. Αρχίζουμε λοιπόν και. Κάποια ζευγάρια το κάνουν αυτό. Αρχίζει ο ένας και ρίχνει τις ενοχές στον άλλον και το φταίξιμο στον άλλον. Εκείνο το οποίο μπορούμε να πούμε τουλάχιστον στους ανθρώπους οι οποίοι θα μας ακούσουν, Έλλη, είναι ότι αυτή η διαδικασία η οποία είναι πάρα πολύ επίπονη και έχει πολλά συναισθηματικά σκαμπανεβάσματα, να θεωρήσουμε ότι εμείς κάνουμε την προσπάθειά μας και τι θέλουμε, γνήσια τι θέλουμε. Αν είναι να έχουμε κριθεί ότι θα είμαστε σωστοί γονείς, Σωστό. έτσι, αυτό θα ολοκληρωθεί. Σωστό. Αν όμως για οποιοδήποτε λόγο υπάρχουν μέσα στην ψυχή μας κρατήματα τα οποία για οποιονδήποτε λόγο δεν θέλουμε να τα ομολογήσουμε, είτε από τη μία πλευρά είτε από την άλλη, Σωστό. πρέπει να σου πω ότι δεν θα ευωδώσει αυτή η προσπάθεια. Ναι. Γι' αυτό και λέμε ότι το στρες σε όλες αυτές τις περιπτώσεις δεν είναι σημαντικός παράγοντας. Όμως είναι πάρα πολύ σημαντικός στο να μπορέσεις να αντιμετωπίσεις τη διαδικασία, να συμβεί, να αντιμετωπίσεις την οποιαδήποτε διακύμανση περάσει η διαδικασία και είτε αυτό τελεσφορήσει το γεγονός, είτε δεν ολοκληρωθεί, το ζευγάρι να παραμείνει με το σκοπό που ενώθηκε, να είναι ο ένας για τον άλλον. Αλλιώτικα τότε πρέπει να σου πω ότι τα συναισθήματα τα οποία δημιουργούνται στους δυο τους είναι κρυφά συναισθήματα τα οποία ποτέ δεν ομολογεί ο ένας τον άλλον, εάν η σχέση τους δεν είναι γνήσια, ότι τι δεν έχω κάνει ή γιατί δεν ευλογούμε ή γιατί δεν μου χαρίζει η ζωή αυτό. Ναι. Αυτό λοιπόν το γιατί και η συνεχής ενοχή, ότι κάτι το οποίο
το έχω δικαίωμα. Θα ήθελα να το έχω. Δεν μου το προσφέρει η ζωή και τελικά δεν μου το έδωσε. Πρέπει να σου πω ότι είναι ένα αγκάθι, το οποίο εάν το ζευγάρι δεν το μιλήσει στην επικοινωνία του, τη γνήσια, την αποκαρδιάς επικοινωνία, πρέπει να σου πω ότι μένει και στην ψυχή του ενός και στην ψυχή του άλλου. Υπάρχει το θάρρος, πρέπει να είναι, δηλαδή τι πρέπει να υπάρχει μέσα στο ζευγάρι για να μπορείς να κάνεις αυτή την τόσο δύσκολη συζήτηση? Έτσι. Εκείνο το οποίο ζητάμε πάντα από τα ζευγάρια, Έλλη μου, είναι να καθιερώσουν την επικοινωνία μεταξύ τους. Όταν μιλάμε για επικοινωνία, τα ζευγάρια μιλάνε για διάλογο. Ο διάλογος είναι κάτι άλλο. Είναι και αυτό επικοινωνία, αλλά δεν χρειαζόμαστε διάλογο όταν προσπαθούμε να δεθούμε συναισθηματικά με τον άνθρωπό μας. Όταν λοιπόν μιλάμε για επικοινωνία, μιλάμε να γνωρίσεις εμένα και εγώ να γνωρίσω εσένα. Δηλαδή, να μονολογήσω και να μιλήσω για τον εαυτό μου, να σου πω πώς νιώθω, τι αγαπώ, τι δεν αγαπώ, πώς έχω αγαπηθεί, πώς θέλω να μ' αγαπήσεις, να σου πω τι όνειρα έχω, να σου πω τις σκέψεις μου, και αυτό και μόνο για να με γνωρίσεις, να σου πω τι αγαπώ, να σου πω τι δεν θέλω, να σου πω τι θα ήθελα. Και από την άλλη πλευρά να το κάνεις και εσύ και απλώς αυτό να το πάρουμε ως γνώση ο ένας για τον άλλον και να πούμε φτάσω στο σημείο και να λέω ότι ξέρεις, σε γνωρίζω. Και αυτό να γίνεται τακτικά, Έλλη, διότι οι αλλαγές που έχουμε μέσα στη ζωή μας, και αυτό είναι κάθε 5, 6, 7 χρόνια, αλλάζουν και τον ψυχισμό μας, αλλά και τον τρόπο που σκεπτόμαστε, αλλά και τα κοινωνικές συνθήκες αλλάζουν. Όταν λοιπόν το ζευγάρι έχει καθιερώσει αυτή την τακτική της επικοινωνίας, να μιλήσω για μένα, να μ' ακούσεις, και να μιλήσεις και εσύ και να σε ακούσω, και να μην κάνουμε διάλογο σε αυτό, απλώς να γνωστοποιηθούμε. Πρέπει να σου πω ότι τότε αυτή η γνωριμία που υπάρχει μέσα στο ζευγάρι είναι αληθινή, και οτιδήποτε έρχεται σε αυτή τη σχέση που έχει δημιουργηθεί απλώς δημιουργεί κάποια δόνηση, αλλά δεν δημιουργεί χάλασμα. Πόσα ζευγάρια το κάνουν τελικά αυτό? Λίγα. Πολύ λίγα. Και είναι, αν το θέλεις, και ένας από τους λόγους που αρκετά ζευγάρια αποστασιοποιούνται και συναισθηματικά. Συναισθηματική αποστασιοποίηση έρχεται όταν δεν γνωρίζω το πώς νιώθεις, πώς σκέπτεσαι και τι θέλεις. Όταν λοιπόν και τότε πια πάβεις να έχεις ενδιαφέρον για μένα, από τη στιγμή που δεν σε γνωρίζω, πάβεις. Πότε πρέπει να αντιληφθείς, ή μάλλον όχι απαραίτητα να αντιληφθείς ότι υπάρχει πρόβλημα για να απευθυνθείς σε ειδικό, πότε πρέπει να απευθυνθείς σε έναν ειδικό για να σε βοηθήσει να στηρίξει τη συγκεκριμένη διαδικασία? Έλλη μου, αν με ρωτάς εμένα, εγώ θα ήθελα τα ζευγάρια πρωτού παντρευτούν να μπουν σε μια διαδικασία. Εξετάσεων. Αν το θέλεις, το έχω πει κι εγώ. Σε μια διαδικασία συμβουλευτικής. Όχι ευγονικής. Όχι. Έτσι. Σε μια συμβουλευτική διαδικασία. Αφενός με ένα. Το κυριότερο, Έλλη μου, στο να συζητηθεί ένα ζευγάρι είναι να αποκαλύψει ο ένας τον άλλον το πώς έχει αγαπηθεί και το πώς, δηλαδή το ποια είναι η έννοια της αγάπης μέσα του και το πώς θέλει να αγαπηθεί από τον άλλον. Πρέπει να σου πω, το συναίσθημα της αγάπης είναι το μόνο υποκειμενικό συναίσθημα, γιατί ο καθένας από εμάς το έχουμε λάβει με διαφορετικό τρόπο. Σωστό. Άρα λοιπόν, εγώ όταν θα πω σε σένα σ' αγαπάω, έχω στο μυαλό μου. Δικό μου τρόπο. Ναι, θα σου πω ότι σου μεταδίδω κάτι άλλο το οποίο για σένα δεν σου μεταδίδω αυτό. Γιατί όταν σου λέω σε αγαπάω και συγγνώμη, σου λέω βρε Έλλη, πώς τη χάλια έχεις σήμερα. Αυτά τα δύο δεν πάνε μαζί. Ναι, αλλά μπορεί να έχω μάθει εγώ ότι με αγαπάγανε με αυτόν τον κριτικό τρόπο. Γι' αυτό. Οπότε. Θα πρέπει να μου το πεις ότι ξέρεις, εγώ νιώθω ότι αγαπιέμαι όταν μου λένε τα στραβά μου. Νιώθω ότι με αγαπάς αν μου λες τα στραβά μου. Και εγώ σου λέω ότι ξέρεις, θέλω να ακούω τα λάθη μου, θέλω να ακούω τις γκρίζες μου πλευρές, αλλά σε παρακαλώ, μπορείς να με μηματώνεις και μπορείς να μου βάζεις το δάχτυλο ανάμεσα στα μάτια μου. Έτσι. Αν λοιπόν μάθουμε αυτή τη γλώσσα της αγάπης μεταξύ μας, πρέπει να σου πω ότι ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της ζωής μας θα είναι πάρα πολύ όμορφο. Γι' αυτό όταν τα ζευγάρια έρχονται κοντά μου, το πρώτο λοιπόν τους ρωτάω είναι πώς έχετε αγαπηθεί, έχετε κουβεντιάσει μεταξύ σας πώς θέλετε να αγαπήσει ο ένας τον άλλον. Γιατί εσύ μου λες, ξέρεις, αγαπώ πάρα πολύ τα φρούτα και ιδιαίτερως αγαπώ πάρα πολύ το ραχλάδι. Και έρχομαι λοιπόν εγώ και σου δίνω μια πιατέλα με μήλα και λες με το μήλο. Μα αφού αχλάδια θέλω. Μα αγάπη μου, φρούτο είναι και αυτό, μου πώς αγαπάς τα φρούτα. Όχι, τα χλάδια. Ναι, υπάρχει λοιπόν διαφορά. Εντάξει. Άρα λοιπόν αυτό είναι ο ακρογωνιαίος λίθος. Το δεύτερο είναι να δω πόσο εγώ σέβομαι τον εαυτό μου για να σεβαστώ και σένα. Αν εγώ δεν σεβαστώ εμένα, δεν θα σεβαστώ και σένα. Αν εγώ δεν εκτιμώ εμένα, δεν θα εκτιμήσω και σένα.
Αν εγώ δεν βλέπω το καλό κομμάτι του εαυτού μου, θα ανακαλύψω το δυσάρεστο κομμάτι το δικό σου και θα σου το δώσω ανάμεσα στα μάτια σου να το δεις, γιατί έτσι θα δω το δικό μου, τη δική μου πληγή μέσα μου. Και μετά, Έλλη μου, να σε αποδεχτώ έτσι όπως είσαι. Αυτό επίσης. Δεν αλλάζει ο άνθρωπος. Ο άνθρωπος αλλάζει προς την κατεύθυνση που θέλει, με τον τρόπο που θέλει και όποτε είναι έτοιμος. Δεν αλλάζουμε, Έλλη μου, για να κάνουμε τον άλλο ευτυχισμένο, αλλά ούτε και να ζητήσουμε από τον άλλον να αλλάξει για να είμαστε ευτυχισμένοι εμείς. Σε καμία περίπτωση. Έτσι. Άρα λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικό να νιώσουμε τι? Ότι καταρχήν είμαστε δύο διαφορετικά όντα. Και όμως το μόνο κοινό χαρακτηριστικό που έχει ο άντρας με τη γυναίκα είναι ότι είναι ανθρώπινα όντα. Αλλιώτικα είναι δύο διαφορετικές οντότητες με τελείως διαφορετική δομή μυαλού. Σωστό. Και οποιασδήποτε επιρροές έχουν έρθει είτε από την οικογένεια είτε κοινωνικές που έχουν συντελέσει στη διαμόρφωση της προσωπικότητός του. Καταλαβαίνεις λοιπόν ότι το να είναι δύο άνθρωποι μαζί και να φτάσουν σε σημείο να νιώσουν όριμοι αρκετά για να φέρουν ένα παιδί στον κόσμο, θα πρέπει να έχουν νιώσει τον εαυτό τους πρώτα. Και όταν ένας από τους δύο ναι, το έχει καταφέρει αυτό, αλλά δεν το έχει καταφέρει ο άλλος, εκεί τι γίνεται? δεν θα υπάρχουν μαζί, Έλλη μου. Δεν θα υπάρχουν μαζί. Δεν θα μακροημερεύσει. Πρέπει να σου πω ότι ο ανώριμος ή η ανώριμη θα παντρευτεί ανώριμο. Για εξηγήστε το αυτό. Έτσι. Και ο όριμος θα παντρευτεί όριμο. Σωστό. Έτσι. Πολύ σωστό. Δεν ταιριάζουν παραπάνω. Σε καμία περίπτωση. Υπάρχει κάποιο χρονικό πλαίσιο που το βλέπεις αυτό? Βεβαίως. Βεβαίως. Ποιο είναι αυτό? Βεβαίως. Deadline, να δούμε πόσο ήμασταν όριμοι. Κοίταξε, η ανοριμότητα, ένα χαρακτηριστικό της οριμότητας είναι ότι θέλω να γίνει το δικό μου. Αυτό είναι της ανοριμότητας. Της ανοριμότητας. Γιατί έτσι. Ήλπιζα πως είναι της οριμότητας και... Όχι. Θέλω να γίνεται το δικό μου. Ναι. Εγώ είμαι η σωστή, ναι. Εσύ είσαι λάθος, πρέπει να ακολουθήσεις εμένα. Μάλιστα. Δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα άλλο. Από τη στιγμή λοιπόν που εγώ νιώθω ότι εγώ είμαι η σωστή και εσύ είσαι λάθος, δεν μπορούμε οι δυο μας να συμπορευτούμε, γιατί εκείνο το οποίο λέω σε σένα είναι, επειδή εσύ είσαι λάθος και εγώ είμαι σωστή, θα πρέπει να χάσεις εσύ οτιδήποτε έχεις δικό σου και να ακολουθήσεις εμένα. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Αυτό λοιπόν είναι το κύριο χαρακτηριστικό. Αν δούμε λοιπόν ότι έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος θέλει μονίμως να γίνει το δικό του, αν είναι επικεντρωμένος και εγωκεντρικός, πρέπει να σου πω ότι αυτός ο άνθρωπος δεν μπορούμε. Δεν θα όμως, μία εγωκεντρική γυναίκα, μία ανώριμη γυναίκα η οποία θέλει μονίμως να γίνει το δικό της, αυτόν τον άντρα θα διαλέξει. Γιατί θέλει αυτόν τον άντρα να τον καθυποτάξει. Όπως και ο άλλος να καθυποτάξει αυτή τη γυναίκα. Αυτό λοιπόν το ζευγάρι, όσον ούπο, θα σπάσει. Έτσι. Δεν θα μπορέσει να κάνει την υποχώρηση ένας από τους δύο και να... Η ανοριμότητά τους δεν το επιτρέπει. Έτσι. Φαντάζεσαι όμως ότι όταν ένα τέτοιο ζευγάρι ανώριμο δεν έχει γνωριστεί, για να βγει όλη αυτή η παλέτα των καταπληκτικών χρωμάτων, Σωστό. να μπει στη διαδικασία να φέρει παιδιά στον κόσμο. Ναι, δεν θα πάει καλά αυτό που λέμε. Όχι. Και ιδιαιτέρως αν υπάρχουν και δυσκολίες γονιμότητος, να μπει στη διαδικασία, οπότε αυτό θα σπάσει. Δεν κρατάει. Δεν πρόκειται να ανεχτούν τους κραδασμούς που έχει η διαδικασία της εξωσωματικής γονιμοποίησης. Είναι δείγμα ότι δύο άνθρωποι είναι όριμοι με το ότι παραμένουν μαζί και πορεύονται σε αυτό, ή μπορεί να είναι και απλά θέμα συγκυριών πέραν της αγάπης? Μιλάω τώρα, είναι και δείγμα ότι όταν έχουν ξεπεράσει κάποιες δυσκολίες μαζί στο συγκεκριμένο κομμάτι και σε άλλα, ότι είναι δείγμα οριμότητας. Αναφυσβήτητα. Αναφυσβήτητα και είναι δείγμα οριμότητος. Γιατί κάνεις χώρο, Έλλημο, για να μπει ο άλλος. Όπως και περιμένεις, και είναι σωστό, να κάνει ο άλλος λίγο χώρο για να μπεις εσύ. Δεν μπορεί να κάνουν μόνο ένας. Όχι. Αυτό είναι ανώριμο. Έτσι. Όταν όμως νιώθω ότι, ξέρεις, να το πούμε αλλιώτικα, για να συνυπάρξουν δύο άνθρωποι μαζί, είναι σωστό να δεχτούν την έννοια του συμβιβασμού. Έτσι. Που στο μυαλό μας, όταν λέμε συμβιβάζουμε, είναι σαν να λέει υποτάσσομαι. Συμβιβάζουμε δεν σημαίνει αυτό. Συμβιβάζουμε σημαίνει ότι λέμε αυτό το οποίο μας αφορά και κοιτάζουμε ποιο είναι το κοινό μας συμφέρον. Και κάποια στιγμή το συμφέρον θα είναι λίγο προς τη δική μου πλευρά και άλλη φορά θα είναι προς τη δική σου. Αλλά εκείνο που όμως είναι σημαντικό είναι το κοινό μας συμφέρον. Ναι, και το να αντιληφθούμε ότι δεν μπορεί να υπάρχει πάντα ο ένας ο οποίος θα υποχωρεί. Πρέπει να υπάρχουν αμοιβαίες υποχωρήσεις. Μπράβο. Εδώ λοιπόν είναι το μοίρασμα. Είναι το μοίρασμα. Μοιράζομαι λοιπόν. Υποχωρώ. Δίνω χώρο και παίρνω χώρο. Αυτό λοιπόν είναι κάτι άλλο.
Που είναι πολύ σημαντικό. Βάλε λοιπόν τώρα σε όλο αυτό το οικοδόμημα, Ναι. όταν δύο άνθρωποι, και γι' αυτό λέω, τα παιδιά τα οποία παντρεύονται, Έλλη μου, η δική μου η συμβουλή είναι: δώστε χρόνο να γνωριστείτε. Μπορεί να, ακριβώς, και μετά να μπείτε στη διαδικασία. Σωστά. Να δείτε αν θέλετε να επεκτείνετε τον εαυτό σας με τα παιδιά. Εδώ τώρα θα σου πω το εξής, το οποίο θα το βλέπεις φαντάζομαι σίγουρα. Όταν αυτό συμβαίνει, γιατί αυτό όταν υπάρχει ο χρόνος, ο βιολογικός, υπάρχει περίπτωση του να μπορέσεις να το περιμένεις και να το διαχειριστείς και να έχεις αλλαγές και μέχρι να καταλήξεις στον άνθρωπό σου. Όταν όμως λόγω της δουλειάς, λόγω της ζωής, λόγω της κοινωνίας, εμείς οι γυναίκες σε μεγαλύτερη ηλικία και σωστά έχοντας όλα τα υπόλοιπα πραγματοποιήσει, όταν περνάει ο χρόνος και εκεί αρχίζουν και μας τυπάνε τα καμπανάκια της γονιμότητας, εκεί μπορεί να κάνεις και βεβαιασμένες κινήσεις, τις οποίες να μην είσαι σίγουρος για τον σύντροφο, αλλά να σε οθεί το βιολογικό κομμάτι. Ναι, από τη μία, αυτό είναι το ένα, και από το άλλο είναι γι' αυτό και οι κλινικές της εξωσωματικής γονιμοποίησης ξεφυτρώνουν σαν μανιτάρια. Βέβαια, και οι καταψύξεις. Ακριβώς. Ναι. Και αυτό γιατί σήμερα βλέπεις, ρε Έλλη μου, ο γάμος δεν λέγεται γάμος. Πρέπει να σου πω ότι στη δική μας τη γλώσσα της ψυχολογίας λέγεται επίτευγμα, λέγεται επιστέγασμα. Τι σημαίνει αυτό? Δηλαδή... Σημαίνει ότι έχω σπουδάσει, εργάζομαι, κάνω καριέρα και μετά λέει ας παντρευτώ. Παντρευτώ κιόλας. Αφού λοιπόν τα έχω κάνει όλα αυτά, έρχεται το επιστέγασμα. Ο γάμος λοιπόν δεν είναι γάμος, είναι επιστέγασμα. Να το κάνουμε και αυτό γιατί πια ναι. τελειώσαμε. Και δεν το έχουμε βάλει σπουδάσαμε, έχουμε τη δουλειά μας, βγάζουμε τα χρήματά μας, έχουμε αποκτήσει μια οικονομική, ας πούμε, ένα επίπεδο. Τώρα, τέλος πάντων, ας κάνουμε και το τελευταίο, το οποίο να μας θεωρήσει η κοινωνία επιτυχημένους, να παντρευτούμε. Και γι' αυτό και οι γάμοι σήμερα είναι σε πολύ μεγαλύτερη ηλικία και γι' αυτό η υπογονιμότητα είναι σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό, γιατί το βιολογικό ρολόι, αλλά και η ποιότητα του σπέρματος του άντρα εξασθενεί με την ηλικία. Δεν είναι δηλαδή μόνο φυσικά. Ότι η γυναίκα γίνεται λιγότερο γόνιμη. Έτσι. Άρα λοιπόν εδώ είναι και κάτι άλλο. Αυτό το οποίο είπες, ότι όταν ένα ζευγάρι παντρεύεται σε μια κάπως μεγαλύτερη ηλικία και το καμπανάκι αρχίζει... Χτυπάει και από τους δύο και βλέπεις ότι κάτι δεν πάει καλά, αλλά τώρα τι λες να κάνω? Το παιδί θα μας ενώσει. Αυτό. Μεγάλο λάθος. Θα τα διορθώσει τα πράγματα. Πολύ μεγάλο λάθος. Θα σώσει το γάμο. Αλίμονο αν ένα πλασματάκι το οποίο φέρουμε στον κόσμο το θεωρούμε ότι είναι ο συνδετικός μας κρίκος. Καταλαβαίνεις το πόσο ψυχολογικά επιβαρύνουμε το παιδί αυτό, και γι' αυτό όταν το ζευγάρι αρχίζει και έχει διαφορές λένε η μάνα σου, ο πατέρας σου. Δεν είναι η μαμά μου. Και τι ατομική βόμβα μέσα στο ζευγάρι δημιουργείται όταν υπάρχει ένα παιδί. Όχι ότι δημιουργεί όλες τις υπόλοιπες αναταράξεις μέσα στην καθημερινότητα. Βεβαίως, διότι ο καθένας από εμάς έχει διαφορετική στάση. Το πώς θα πρέπει να μεγαλώσουμε το παιδί αυτό, όταν μη γνωριζόμενοι ότι προερχόμαστε από τελείως διαφορετικά καλούπια. Έτσι. Προσπαθούμε λοιπόν να συνεννοηθούμε πότε στο να δούμε, να εμφυσίσουμε στο παιδί μας τη ζωή που εμείς έχουμε βιώσει, όταν η ζωή που έχει βιώσει η σύντροφός μας ή ο σύντροφός μας είναι τελείως διαφορετική. Οπότε λοιπόν έχουμε το παιδί, το βάζουμε στη μέση και λέμε θα κάνεις αυτό που σου λέω εγώ. Έρχεται ο μπαμπάς και λέει όχι, μην ακούς τη μάνα σου, και το παιδί γίνεται ένα μπαλάκι. Γιατί το παιδί αυτό γεννήθηκε για να γίνει ο συνδετικός κρίκος αυτών των δύο ανθρώπων. Μεταξύ της επιλογής του δεν είμαι σίγουρη για τον κατάλληλο σύντροφο και του ότι θα κάνω παιδί δεν θα κάνω, τι θα συμβούλευες ένα ζευγάρι? Βλέπεις ότι παιδί μου έχουν ξεκινήσει μια διαδικασία και τα πράγματα μπορεί να υπάρχουν προβλήματα, αλλά έχουμε μπει τώρα στη διαδικασία. Εκεί μεταξύ των δύο, τι είναι προτιμότερο? Κοίταξε. Γιατί είναι και μια επιλογή η οποία δεν έχει επιστροφή. Όχι. Γι' αυτό λέμε πόση οριμότητα διαθέτουμε για να μπούμε σε αυτή τη διαδικασία. Είτε να έρθει ένα παιδί στον κόσμο, εάν δεν υπάρχει προβλήματα ευγονιμότητας, ή αν δεν υπάρχει. Όταν υπάρχει δηλαδή πρόβλημα, δεν έχουμε ευγονία και μπαίνουμε μέσα στη διαδικασία αυτή, όταν το ζευγάρι δεν είναι αρμονικό, και γι' αυτό. Δεν ξέρω τι γίνεται στην Ελλάδα, αλλά τουλάχιστον στο εξωτερικό ξέρω. Πιστεύω ότι κάποιες κλινικές και εδώ μπαίνει το ζευγάρι σε μια συμβουλευτική διαδικασία προτού ξεκινήσουν τη διαδικασία. Ίσως να έπρεπε να είναι ακόμα περισσότερο. Ναι, ούτως ώστε πραγματικά να συνειδητοποιήσουν ότι το να κάνουν παιδί δεν είναι αυτός σκοπός, αλλά είναι ένας σκοπός που
ο δικός μου εγωισμός και οι δικές μου οι ελπίδες για την πραγμάτωση των κομμάτων που εγώ δεν ικανοποίησα στη ζωή μου να το ικανοποιήσει το παιδί μου, αλλά ούτε να ικανοποιήσω τον άνδρα μου, αλλά ούτε και να ικανοποιήσω τους γονείς μου για να φέρω ένα παιδί στον κόσμο, αλλά είναι την γιατί... κοινωνία, η θέση μου. Μπράβο. Αλλά είναι μια επιλογή που εγώ θέλω, φέροντας έναν άνθρωπο στον κόσμο, να είμαι ικανός να του βάλω τα φτερά στην πλάτη του, να πετάξει ελεύθερο και ανεξάρτητο. Έτσι. Και όταν μου όχι λένε, να το έχω δεσμευμένο για πάντα στο... για δικές μου ανάγκες. Γιατί ξέρεις, πάρα πολλές φορές οι γονείς μου λένε, πότε θεωρείται ένας γονιός σωστός? Όταν μεγαλώνεις το παιδί σου ανεξάρτητο. Όταν το παιδί σου του δίνεις την ελευθερία της επιλογής. Σωστά. Όταν το παιδί σου μεγαλώνοντας το καθοδηγείς στο να βλέπει εκείνο τον εαυτό του και να του παρουσιάζεις τον εαυτό του κατά τέτοιο τρόπο ώστε να του δίνεις δυνάμεις για την πραγματική εικόνα του εαυτού του. Τα παιδιά μας δεν έρχονται στον κόσμο να ικανοποιήσουν τα δικά μας όνειρα. Έτσι. Τα παιδιά μας έρχονται στον κόσμο για να ετοιμάσουμε ανθρώπους να συνεχίσουν τη ζωή. Μπορούμε να μιλάμε για τουλάχιστον 24 ώρες συνεχόμενα, αλλά νομίζω ότι θα έχουμε την ευκαιρία να επαναλάβουμε τις πάρα πολύ ενδιαφέρουσες συζητήσεις με την αγαπημένη μου κυρία με κάπου κεφαλαίο Τένια Μακρύ. Νομίζω ότι δώσαμε και τα πράγματα και τα συμβουλές. Το σίγουρο είναι ότι όταν κάτι δεις ότι δεν πάει καλά, τουλάχιστον αν δεν μπορείς να το συζητήσεις με τον σύντροφο, να απευθυνθείς σε έναν ειδικό. Απαραίτητος. Και βλέπεις μετά. Απαραίτητος. Γιατί υπάρχει και επιλόχιο κατάθλιψη, υπάρχουν τόσα πράγματα και στη συνέχεια από το είπαμε, το να φέρεις ένα παιδί στον κόσμο μέσα από την γονιμοποίηση, Έλλη μου, πρέπει να είσαι έτοιμος να μπεις μέσα σε ένα τρενάκι από αυτά που έχουν τα Λούνα Πάρκ και να νιώθεις τη χαρά, να νιώθεις τη λύπη, να ζήσεις το πένθος, να νιώσεις την γέννηση, να νιώσεις τον ήλιο, να νιώσεις το σκοτάδι. Να είσαι έτοιμος για αυτά. Αυτοί λοιπόν οι συναισθηματικοί κραδασμοί πρέπει να σου πω ότι ζητάνε ωριμότητα. Συναισθηματική ωριμότητα και μία αγάπη για τον εαυτό μας και μία αγάπη για τον άνθρωπο που έχουμε δίπλα μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ.